στηρίζει. Πάρε τα όνομά σας, πάρε και το μικρό. Λοιπόν, είμαστε οι Ladies and Gents. Έχουμε 2 χρόνια μαζί τώρα. Θέλω να πω γενικά το χαίρομαι ότι κάθε χρόνο βλέπουμε παραπάνω ομάδες, παραπάνω παιδιά να έρχονται εδώ σε αυτή τη σκηνή να χορεύουν. Και απλά αυτό που... Ναι, ότι απλά ελάτε όσοι διαγωνιστήκατε, όσοι διαγωνίστηκε και τα λοιπά, να έρχεστε κάθε χρόνο να στηρίζετε την φάση μας, επειδή όλοι προσπαθούμε να κάνουμε κάτι μαζί. Καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες. Και άλλο ένα πράγμα που φύγουμε, επειδή και η Luna Beach που μας αποκρίνει και εμείς πήγαμε στο Vegas, όσοι έχετε την ευκαιρία και μπορείτε να πάτε, να πάτε. Μην μείνετε εδώ, κάντε θυσίες, μην πάτε για καφέ, μην ξοδευτείτε αλλού και πηγαίνετε εκεί, ειλικρινά αξίζει. Ευχαριστώ.